Λέγομαι Αγλαία Κατσιγιάννη, γεννήθηκα και ζω στη Δράμα. Είμαι γυναίκα με κινητική αναπηρία από την ηλικία των 2 ετών. Την πάθησή μου θα την αναφέρω, δεν έχω κάποιο πρόβλημα γιατί με ρωτάνε. Είναι νεανική ρευματοειδής πολυαρθρίτιδα. Δεν θεωρώ τον εαυτό μου με ειδικές ανάγκες, ούτε είχα ποτέ μια ζωή με ειδικές ανάγκες. Είχα μια κανονική ζωή, γιατί και οι γονείς μου ήταν κανονικοί, δεν είχαν ειδικές ανάγκες. Οπότε όταν εκείνα τα χρόνια τους πίεζαν για να με βάλουν σε ένα ίδρυμα, παράδειγμα λέγανε βάλτε το ανάπηρο στο ίδρυμα για να κάνετε ένα κανονικό παιδί. Οι γονείς μου ήταν κανονικοί, οπότε δεν χρειάστηκε να μπω εγώ στο ίδρυμα. Έζησα μια κανονική ζωή, πήγα σε κανονικό σχολείο. Αργότερα σπούδασα, πήγα στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, είμαι διαιτητολόγος στις διεθνείς και ευρωπαϊκές σπουδές. Αποφοίτησα με βαθμό άριστα. Αυτό θα ήθελα να κάνω μια μικρή σημείωση και να σας πω ότι δεν έγινε όταν τελείωσα το Λύκειο. Είχα πάρει κάποια άλλα πτυχία γενικής ψυχολογίας κτλ. Αλλά αργότερα ένιωσα την ανάγκη να κάνω και αυτό το κομμάτι, οπότε στα 35 μου μπήκα σε αυτόν τον κλάδο σπουδών. Συνέχισα με το μεταπτυχιακό μου που είναι και αυτό στις διεθνείς σπουδές, πάλι με άριστα. Μιλώ 2 ξένες γλώσσες, αγγλικά και γαλλικά. Τώρα έχω ξεκινήσει και λίγο τα ισπανικά μου. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Παραπληγικών εδώ και 30 χρόνια, από το έτος ίδρυσης και ιδρυτικό μέλος. Ο Σύλλογος Παραπληγικών Ομουδράμας είναι εδώ στην Δράμα, αλλά το έργο μας είναι πάρα πολύ μεγάλο, σε πανελλήνιο και διεθνές επίπεδο. Έχω ένα πλούσιο ακτιβιστικό έργο τόσο σε θέματα ατόμων με αναπηρία, όσο και σε ανθρώπινα δικαιώματα. Συμμετείχα σε πλήστα συνέδρια και ως καλεσμένη και ως σύνεδρος και ως εισηγητής στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να τοποθετηθώ για τα προβλήματα των ατόμων με αναπηρία. Και εδώ θα ήθελα έναν αστερίσκο να βάλω και να πω ότι ο δόκιμος όρος είναι πλέον άτομα με αναπηρία μετά την αναθεώρηση του συντάγματος. Ναι, ναι. Και άτομα με ειδικές ανάγκες, γιατί όπως καταλαβαίνετε, ειδικές ανάγκες έχουμε όλοι. Σωστά. Ειδικές ικανότητες έχουμε πολύ λίγοι, μόνο η Superwoman και ο Batman. Οπότε ξεκάθαρα το λέμε άνθρωποι με αναπηρία. Αλλά για τα θέματα των ανθρώπων με αναπηρία, είναι κάτι που απασχολεί και εμάς και τις οικογένειές μας και την καθημερινότητά μας και δυστυχώς βιώνουμε πάρα πολύ δύσκολα και αυτό πρέπει να προβληθεί με οποιοδήποτε τρόπο και οποιοδήποτε μέσον. Γι' αυτό και εκμεταλλεύομαι σε εισαγωγικά λίγο τις παρουσιάσεις μου μέσα από όλα τα μίντια για να θέσω και αυτά τα θέματα, τα οποία δυστυχώς χρονίζουν, είναι άλυτα και δεν βλέπουμε το χειρότερο, το ενδιαφέρον να επιληθούν. Η καθημερινότητα των ανθρώπων με αναπηρία θα πρέπει να γνωρίζετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολη. Δεν είναι ο δρόμος στρωμένος με ροδοπέταλα. Έχουμε πρόβλημα στην καθημερινότητά μας με την έννοια ότι πλέον σε σχέση με τις ευρωπαϊκές χώρες δεν έχει καθιερωθεί στην Ελλάδα προσωπικός βοηθός. Εδώ και 3 χρόνια είμαστε ακόμα σε πιλωτικό στάδιο. Να το πω πολύ απλά, μπάζει από παντού, γιατί δεν υπάρχει και η ανάλογη εξειδίκευση. Και φανταστείτε ότι είναι κάτι που το περιμέναμε χρόνια ατελείωτα, γιατί οι οικογένειες των ανθρώπων με αναπηρία έχουν αυτή την αιώνια και στερή υποχρέωση να προσέχουν τον άνθρωπό τους κατοίκον και το μεγάλο ερώτημα είναι τι γίνεται μετά. Όταν φύγουν οι γονείς, όταν φύγουν οι φροντιστές, η προσβασιμότητα, όπως είπε και η κυρία προηγουμένως, είναι η ίση πρόσβαση στην εργασία, στην εκπαίδευση. Από όπου και να το πάρετε, είναι μια τραγική κατάσταση. Είναι η υγεία, είναι το ότι δεν μας παρέχουν τα αναλώσιμα, τα αναπηρικά αμαξίδια, ότι αναγκαζόμαστε από το πενιχρό αυτό εισόδημα που έχουμε με τα προνοιακά επιδόματα να ανταπεξέλθουμε στην καθημερινότητα. Και δεν θα πω αν χρειαστεί κάποιος να πάρει κάποιο άτομο να βοηθήσει επιπληρωμή ή να πληρώσει για τα δικά του τεχνικά, τον τεχνικό του ξεπλισμό. Οι οικογένειες που δεν έχουν δικαίωμα, οι γονείς μας να αρρωστήσουν, δεν έχουν δικαίωμα να βγουν να πιούν έναν καφέ. Δεν ξέρω, είναι πάρα πολύ δύσκολο όλα αυτά. Αυτή είναι η προτεραιότητά μου.